Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σιγά σιγά χειμωνιάζει, σιγά σιγά έχουμε εσωτερικά βίντεο πλέον, λίγο περισσότερα από ότι εξωτερικά, αλλά φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι θα κοπούν τα εξωτερικά βίντεο και οι δοκιμές όταν ο καιρός το επιτρέπει. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσω για κάτι, μιας και πλησιάζουν τα Χριστούγεννα, θα μιλήσω για κάτι που έχει να κάνει πάλι με τα καινούρια drone που έχουν κυκλοφορήσει από την εταιρεία, την DJI, και είναι το Mini 4 Pro και το R3. Συγκεκριμένα αυτά τα δύο drone έρχονται σε δύο διαφορετικές επιλογές. Βασικές επιλογές, δεν θα μιλήσω για τα Fly More Combo κτλ. Εντάξει, αυτά τα ξέρετε. Θα μιλήσω για τις βασικές επιλογές που έχουν να κάνουν με τα χειριστήρια. Η μία επιλογή και για το R3 και για το Mini 4 Pro είναι με το Ni2 χειριστήριο, το οποίο μας είναι πάρα πολύ γνώριμο, και με το RC2 χειριστήριο, το οποίο και αυτό είναι σχετικά γνώριμο με κάποιες αλλαγές ή καινοτομίες θα έλεγα. Για να πούμε δύο λόγια, το Ni2 είναι ουσιαστικά το χειριστήριο Ni1, αυτό που ξέραμε και με τα R2, R2S, Mini 3 Pro κτλ. Όμως είναι η καινούργια έκδοση η οποία υποστηρίζει OcuSync 4, δεν έχει αλλάξει κάτι άλλο. Έχουμε κάνει ήδη και μία δοκιμή σύγκριση range test σε πόλη με το Ni2 και είδαμε ότι δεν υπάρχει ουσιαστικά κάποια διαφορά με το RC2. Το κινητό μας μπαίνει εδώ, από πάνω είναι το καλωδιάκι, όλοι οι διακόπτες παραμένουν τα ίδια, λίγο τα χρωματάκια έχουν αλλάξει, από κάτω είναι η μοχλή, όπως σας λέω είναι ακριβώς το ίδιο με το Ni1. Για το RC2 έχω να σας πω ότι είναι ένα πολύ βελτιωμένο χειριστήριο ως προς το σκέτο RC. Είναι ένα χειριστήριο το οποίο πραγματικά αξίζει να το έχεις, τα έχει όλα σε ένα και αυτό είναι το προτέρημα αυτού του χειριστηρίου, δηλαδή είναι το κινητό ας πούμε ενσωματωμένο μέσα, η οθόνη, ο επεξεργαστής, τα πάντα. Φυσικά δεν υπάρχουν bugs, δηλαδή ίσως αν δεν έχετε τόσο γρήγορη συσκευή να συναντήσετε κάποια μικροπροβλήματα πετώντας με το Ni2. Όμως με το RC2 αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν, γιατί πάρα πολύ απλά είναι φτιαγμένο όλο μαζί σαν μία μονάδα για να λειτουργεί όσο καλύτερα γίνεται. Οπότε ξεχνάτε εδώ πέρα τα bugs. Ένα προτέρημα και θα πούμε και άλλα πράγματα στη συνέχεια. Το RC2 λοιπόν έχει την καινοτομία ότι πλέον έχει εξωτερικές κεραίες και για μένα αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο συν. Το Ni2, ναι μεν, εδώ πέρα είναι η κεραία του Ni2, ναι μεν είναι εξωτερική και κοιτάει προς τα μπροστά, αλλά εδώ πλέον έχουμε σωστές εξωτερικές κεραιούλες οι οποίες βρίσκονται στο πάνω μέρος και τις ανοίγουμε και τις κλείνουμε έτσι. Η μοχλή είναι εντάξει τα ίδια, ως προς το πώς νιώθουν θα έλεγα ότι εδώ πέρα στο RC2 είναι λίγο πιο ευαίσθητη, δεν ξέρω αν το προτιμώ, αυτό είναι στην αρεσκία του καθενός. Τα κουμπιά τα ίδια, από κάτω παίρνει και την κάρτα μνήμης και από πίσω είναι που μπαίνουν τα χειριστήρια που βιδώνουμε μπροστά στους μοχλούς για να φτιάξουμε το χειριστήριο. Από μπαταρία είμαι ικανοποιημένος, νομίζω ότι διαρκεί γύρω στις 3 με 4 πτήσεις, δεν θέλουμε να το αφήσουμε και να πατώσει, γύρω στο 30%, 25-30% το ξαναγεμίζουμε. Γενικώς είμαι ικανοποιημένος με το RC2. Πάμε τώρα να σας πω όμως μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά για τα δεδομένα τα δικά μας που βρισκόμαστε στην Ευρώπη. Αν και το OcuSync 4 μετά από τις δοκιμές που έχω κάνει υπολείπεται, να σας θυμίσω σε αυτό το σημείο, μια δοκιμή σε περιοχή εκτός πόλης, αλλά νομίζω ότι δεν θα έχουμε και εκεί πέρα διαφορές, όπως δεν είχαμε και στη δοκιμή σύγκριση εντός πόλης. Παρόλο λοιπόν που έχουμε δοκιμάσει το OcuSync 4 και εγώ προσωπικά είμαι απόλυτα ικανοποιημένος, και να σας πω σε αυτό το σημείο ότι δεν έχω πει ούτε μία φορά μέχρι στιγμής πετώντας με OcuSync 4, δηλαδή με Mini 4 Pro R3, να πω ότι μακάρι να είχα FCC, μακάρι να είχα λίγο κάτι παραπάνω. Ίσως κάποιοι να θελήσουν να κάνουν κάποιες δοκιμές με FCC για να δούνε πώς ανταποκρίνεται. Με το χειριστήριο RC2, τη συγκεκριμένη περίοδο που γυρίζετε το βίντεο, δεν υποστηρίζεται στο να γυρίσει σε FCC, και αν υποστηρίζεται και μου έχει ξεφύγει, τότε δεν είναι εύκολο να γίνει. Και αυτό γιατί, όπως είπαμε και πριν, ο υπολογιστής ή το κινητό τηλέφωνο, τέλος πάντων όπως θέλετε πείτε το, είναι ενσωματωμένος μέσα στο χειριστήριο. Αντίθετα, με το Ni2 ισχύουν ακριβώς τα πράγματα που ίσχυαν και με το Ni1. Εάν λοιπόν έχετε αγοράσει κάποιο hack, κάποιο patch για FCC, για να κάνετε κάποιες δοκιμές σε δύσκολες περιπτώσεις, τότε ισχύει ακριβώς το ίδιο και εδώ. Δεν κάνετε καμία αλλαγή, παραβάζετε το κινητό στο τηλέφωνο από πάνω, τρέχετε κανονικά και δουλεύει σε FCC για να μπορέσετε να κάνετε την δοκιμή σας. Φυσικά δεν σας κρύβω ότι με OcuSync 4 και FCC πραγματικά
δεν νομίζω να χάσει ποτέ το σήμα, δηλαδή θα πρέπει να είναι πολύ υπερβολικές συνθήκες για να χάσει κάποιο σήμα με OcuSync 4, το οποίο ήδη δουλεύει καλά σε SE και γυρνώντας το σε FCC. Παρ' όλα αυτά όμως σας λέω ότι τα πράγματα είναι έτσι ως έχουν. Τώρα, από την άλλη πλευρά είναι και τι τον βολεύει τον καθένα. Δεν σας κρύβω ότι έχω πετάξει πάρα πολύ με το αντίστοιχο Ni 1 και εντάξει, με τον Ni 2 τώρα, ουσιαστικά είναι όπως σας είπα το ίδιο. Είναι σαν να πιάνω κάτι πολύ γνώριμο στα χέρια μου. Δεν αλλάζει δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο χειρίζομαι. Με απλά λόγια, η οθόνη είναι πάνω από το χειριστήριο, το οποίο είναι μια συνήθεια γι' αυτό. Ενώ αντίθετα στο RC2 η οθόνη είναι κάτω από το χειριστήριο και αυτό πάλι είναι μια συνήθεια. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος και μου αρέσει πάρα πολύ να πετάω με το RC2, αλλά με το Ni 2, λόγω του ότι έχω πετάξει πάρα πολλές ώρες, μου φαίνεται πιο γνώριμη η διαδικασία. Τελικά όμως, όσον αφορά την απόδοση των χειριστηρίων, δεν υπάρχει ουσιαστικά, έτσι όπως το έχω δει εγώ, καμία διαφορά, παιδιά. Εάν έχετε μια καλή συσκευή για να βάλετε από πάνω στο Ni 2, η οποία τρέχει άνετα την εφαρμογή DJI Fly App, τότε δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Από εκεί και πέρα λοιπόν, έγκυται στη δικιά σας απόφαση όταν φτάσει η στιγμή να προμηθευτείτε ένα drone που διαθέτει ένα από αυτά τα δύο χειριστήρια και είναι το Mini 4 Pro ή το R3 προς το παρόν. Είναι τελείως δικιά σας απόφαση ποιο σας βολεύει περισσότερο, πάρτε αυτό που σας βολεύει περισσότερο. Και κάτι τελευταίο να πω, μιας και το θυμήθηκα, προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι η μπαταρία του Ni 2, λόγω του ότι δεν έχει τίποτα ενσωματωμένο παρά μόνο το χειριστήριο, κρατάει πολύ περισσότερο από την μπαταρία του RC2. Εάν αυτό είναι κάτι το οποίο το βάζετε στο μυαλό σας, το Ni 2 κρατάει πολύ περισσότερη μπαταρία από το RC2, γιατί στο Ni 2 βάζουμε και το κινητό από πάνω, το οποίο το φορτίζουμε ουσιαστικά ξεχωριστά, ενώ στο RC2 είναι όλα ένα. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο στο κανάλι, συζητήσαμε λίγο τις διαφορές, ποιο είναι καλύτερο, ποιο είναι χειρότερο και πώς να το δείτε, πώς να το προσεγγίσετε όταν φτάσει η στιγμή να αγοράσετε τον drone που διαθέτει ένα από αυτά τα δύο χειριστήρια. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!